υποτίθεται πως θα δεις κάτι τέτοιο. Αλλά βλέπεις κάτι τέτοιο. Αυτά παθαίνει όποιος θέλει να έρθει να δει τον καταράκτη Ιούλιο μήνα. Μην έρθετε, μέχρι τον Ιούνιο λέει εδώ ότι μπορείτε να το δείτε. Και φυσικά για να φτάσεις στον καταράκτη παίρνεις αυτό το δρομάκι που σε οδηγάει εκεί στους καταράχτες, που δεν τους βλέπουμε τώρα γιατί δεν υπάρχουν. Τρέχει λίγο νεράκι εκεί κάτω. Δεν νομίζω να έχετε την εντύπωση ότι θα πάω εγώ εκεί κάτω για να τραβήξουμε 38 βαθμούς. Όχι, δείτε το από εδώ. Είμαστε στα σοκάκια του Σιράκο, ένα πολύ γραφικό χωριό, και είμαστε λίγο πριν φτάσουμε, χτυπάει και το τηλέφωνο, λίγο πριν φτάσουμε στο ξενοδοχείο, στο Ξενώνα Γκούρα, όπου θα διαμείνουμε. Πάρα πολύ γραφικό χωριό, θα σας το δείξουμε όμως μετέπειτα, οπότε πάμε, προχωράμε και τα λέμε σύντομα. Γεια σου σκυλάκο. Πού είσαι αγάπη μου? Τι είναι μωρή, είσαι καλούλης? Είσαι καλούλης? Ναι. Θες χάδια? Και εδώ είναι η κεντρική πλατεία. Και η εκκλησία του χωριού. Πάρα πολύ όμορφο χωριουδάκι, το οποίο αξίζει να επισκεφτείτε, και επειδή νομίζω το κανάλι μας έχει και ένα νόημα για τη φωτογραφία, σίγουρα μπορείτε να συναντήσετε έτσι πάρα πολύ όμορφες γωνίες για να φωτογραφίσετε. Γεια σου σκυλάκο. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε, γιατί έχει πέσει και πείνα. Να δούμε και το υπόλοιπο χωριό. Άμα σας αρέσουν λοιπόν οι οδηπορικές εκδρομές, σίγουρα τα Τζουμέρκα και εδώ στο Σιράκο έχει πάρα πολλές, πολλά ωραία μονοπάτια, τα οποία περνάς μέσα από τη φύση, και θα επισκεφτούμε μερικά από αυτά τις επόμενες μέρες, έτσι για να πάρετε μια γεύση και για να δείτε κι εσείς τι μπορείτε να βγάλετε. Θα το βγάλουμε και φωτογραφίες, να δούμε, να ανακαλύψουμε καινούργιες φωτογραφικές γωνίες, πολλές βρυσούλες τριγύρω μας, και
και πολύ δροσιά. Αυτό που πρέπει να προσέξετε εδώ στο Σιράκο είναι ότι το αυτοκίνητο δεν έρχεται μέσα στο χωριό. Έχετε λοιπόν δύο διαδρομές. Η μία διαδρομή είναι στο δρόμο που πηγαίνεις, έχει μία διχάλα και σε οδηγάει σε πάρκινγκ. Αν κουβαλάτε όμως βαλίτσες και τροχύλατε κτλ, επειδή είναι εξαιρετικός δρόμος, πολύ όμορφος, αλλά έχει ανηφοριές κατηφοριές, πηγαίνετε από τον άλλο δρόμο. Θα σας δείξω και το χάρτη εδώ πέρα νομίζω. Πηγαίνετε τον άλλο δρόμο που θα σας πάει κατευθείαν πολύ κοντά στο χωριό, σε ένα πάρκινγκ που θα αφήσετε το αυτοκίνητό σας και μετά θα έχετε γύρω στα 200 μέτρα περπάτημα για να φτάσετε στην κεντρική πλατεία. Δεύτερη μέρα στο Πήλιο. Όχι. Λοιπόν, δεύτερη μέρα Τζουμέρκα. Και σήμερα θα κάνουμε μια οδηπορική διαδρομή, η οποία είναι γύρω στις 3 ώρες. 1,5 ώρα να κατέβεις, 1,5 ώρα να ανέβεις. Μόνο που το είπα κουράστηκα. Όπου θα πάμε Καλαρίτες και θα γυρίσουμε πίσω στο Σιράκο. Και όπου θα περάσουμε από ποτάμια, πηγάδια. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ένα κουτί, ένα μεταλλικό κουτί, το οποίο το χρησιμοποιούσαν πριν αρκετό καιρό. Κάνανε μία ανακαίνιση εδώ ένα σειρματόσκηνο, κάνανε μία ανακαίνιση για το μονοπάτι και χρησιμοποιούσαν αυτό για να κατεβάζουν τα υλικά. Ορίστε, εδώ βάζουν τα υλικά. Ξεκάθαρα μια ωραία χαράδρα. Τελείωσε όμως. Κατάφυτο κάτω. Σίγουρα νομίζω πως αξίζει να το δείτε αυτό το μέρος. Πάμε να συνεχίσουμε. Ήδη ακούγονται τα νερά. Πλησιάζουμε. Πρέπει να είναι πολύ ωραίο το θέαμα. Αδειμονώ να το δω. Νομίζω κι εσείς. Οπότε κλείνω τώρα γιατί είναι λίγο απότομα εδώ. Αν δεν είναι εδώ ο παράδεισος, νομίζω ότι δεν είναι πουθενά. Από τα πιο όμορφα μέρη που έχω δει. Και ένα σταυράκι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω έτσι λίγα πραγματάκια. Δεν χρειάζεται να βλέπετε την αφεντομουτσουνάρα μου. Αρκεί νομίζω ότι να απολαύσετε λίγο. Πόρε δροσιά! Εντάξει. Είναι υπέροχα. Είναι απλά φανταστικά. Αν έχετε φτάσει ως εδώ, το μόνο σίγουρο νομίζω που πρέπει να κάνετε είναι να επισκεφτείτε αυτή τη διαδρομή Σιράκο Καλαρίτες. Δεν θα πω περισσότερα και θα σας δείξω έτσι περισσότερα πραγματάκια από εδώ πέρα, το τι μπορείτε να δείτε. Είμαστε Ιούλιο μήνα, το νερό τρέχει γάργαρο και πάμε να πιούμε νερό και να δροσιστούμε. Για να πας από το Σιράκο στους Καλαρίτες υπάρχουν δύο διαδρομές.
Μία διαδρομή είναι πηγαίνοντας με το αυτοκίνητό σου, περίπου είναι γύρω στα 40 λεπτά για να φτάσεις, και η άλλη διαδρομή, την οποία προτείνω εφόσον έχετε μία στοιχειώδη φυσική κατάσταση, είναι να κατηφορήσετε το Φαράγγι του Χρούσια. Είναι περίπου 1 χιλιόμετρο και 720 μέτρα η διαδρομή, μετρίου δυσκολίας, αλλά θα συναντήσετε σε όλη την όχθη του Καλαρίτικου ποταμού ένα γεφυράκι και πάρα πολλά όμορφα πράγματα που νομίζω ότι αξίζει να πας μόνο και μόνο για τη δροσιά, ιδιαίτερα αν είναι καλοκαίρι, και για το νερό που τρέχει εκεί, το οποίο είναι τόσο δροσερό λες και βγαίνει από ψυγείο. Έχουμε μπει ήδη στα σοκάκια του Σιράκου μετά από αυτή την εξαιρετική χαράδρα. Ακόμα λαχανιασμένος είμαι. Θα φτιάξουμε κάποια στιγμή και τη φυσική κατάστασή μας. Λοιπόν, πάμε στο ξενοδοχείο, πάμε να φορέσουμε μαγιό και να πάμε για βουτιά σε ένα καταράχτη και μια λιμνούλα. Για περισσότερα σε λίγο. Οπότε βλέπετε και τα στοκάκια εδώ. Τώρα που το είδα, σας πάω και λίγο να δείτε ποιος είναι εδώ από αυτό το χωριό. Οπα. Οδός Αθανασίας Τζουμελέκ, Ολυμπιονίκης. Ναι, είναι από αυτό το χωριό. Και το ξενοδοχείο που μένουμε είναι μπροστά μας. Έχει μια εξαιρετική ταβέρνα, πολύ εξυπηρετικοί άνθρωποι. Όχ βρυσούλες, όχ ακούω βρυσούλες. Λοιπόν, παραδοσιακή ταβέρνα και ο τέτοιος φιγούρα. Εκεί πέρα. Ναι. Η μυστηριώδη αυτή η μονή εμφανίζεται στο προσκήνιο το 1212 χωρίς να έχουμε περισσότερα στοιχεία για τη συγκεκριμένη μονή. Κατά την τουρκοκρατία, η μονή είχε πέσει θύμα ληστρικών επιδρομών από συμμορίες κλεφτών που δρούσαν στην περιοχή. Ως σύστατη ανάγκη προστασίας από τους κλέφτες, οι μοναχοί έφτιαξαν την ξύλινη γέφυρα, συνδέοντάς την με έναν μοχλό στο εσωτερικό, ώστε κάθε φορά που έβλεπαν τους ληστές να καταφθάνουν, σήκωναν το μοχλό και η είσοδος της μονής σφραγιζόταν οριστικά. Στο πίσω μέρος του μοναστηριού, πίσω από ένα αθώο αποθηκευτικό ντουλάπι, κρύβεται η είσοδος προς το περιβόητο σπήλαιο της Κυπίνας. Παρότι μη επισκέψιμο προς το παρόν, το σπήλαιο θεωρείται ένα από τα πιο ανεξερεύνητα της Ελλάδος και αποτελούσε κήττινος ποταμού που σήμερα βρίσκεται 60 μέτρα χαμηλότερα σε δεύτερο σπήλαιο μέσα στον ίδιο βράχο. Εδώ ήταν ντουλάπι και επί τουρκοκρατίας οι μοναχοί κρυβόντουσαν, το πίσω μέρος ήταν κρύπτη όπου κρυβόντουσαν οι μοναχοί. Πάμε στους μήλους Κουβιάθας. Έχει ένα μήλο, έχει ένα παραδοσιακό καφενεδάκι εδώ και έχει ένα καταράκτη που θα κάνουμε μπάνιο.
Φανταστικά. Πάμε να δούμε. Πίσω μας είναι ένα παραδοσιακό καφενείο, το οποίο παλιά ήταν νερόμυλος και ανακαινήθηκε και έγινε ένα παραδοσιακό καφενείο, το οποίο μπορείτε να φάτε, να πείτε καφέ, να φάτε μια εξαιρετική καριδόπιτα. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το επισκεφτείτε. Είναι στις όχθες εδώ του ποταμού. Μετά το καφενεδάκι λοιπόν έχει ένα δρομάκι, το οποίο έχει ανηφοριές κατηφοριές και είναι περίπου 10 λεπτά μέχρι τους καταράχτες και τη λιμνούλα όπου θα κάνεις μπάνιο. Οι καταράχτες του γεια σας. Γεια σας απλά έχει καθισμένο κρύο νερό. Και είναι όντως κρύο. Καταφέρνεις, μπαίνεις, γιατί είναι γύρω στους 4 βαθμούς, καταφέρνεις, μπαίνεις μέχρι εδώ για 5 δευτερόλεπτα και βγαίνεις. Οπότε ναι, βουτήχτε αν θέλετε να κάνετε παγωτό, βουτήχτε. Έχει κι άλλον ένα καταράκτη εδώ. Ή μπορείς να το πεις μικρό καταράκτη ή μπορείς να το πεις ντουζιέρα. Γιατί όχι. Τι λέτε, πάμε? Είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο. Θυμάσαι το πρωί που πήγαμε σε ένα μονοπάτι Σιράκο Καλαρίτες? Δεν φτάσαμε ποτέ στους Καλαρίτες και φτάσαμε με τα μάξι στους Καλαρίτες, γιατί μας συνεπήρε το κομμάτι του Φαραγγιού και του ποταμιού εκεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τους Καλαρίτες. Είναι εξίσου έτσι ένα γραφικό χωριουδάκι, το οποίο ούτε και εδώ μπαίνουν αυτοκίνητα. Και πάμε να δούμε έτσι κάποια πραγματάκια. Αρκετά μεγάλο χωριό και αυτό. Εντάξει, οπότε πάμε να δούμε εδώ τι έχει να μας πει, να βγάλουμε καμιά φωτογραφία και να δούμε μέσα το χωριό. Και εννοείται ότι σε αυτά τα χωριά δεν χορταίνεις να βλέπεις βρύσες. Βρύσες παντού. Και εδώ η πλατεία, η κεντρική πλατεία του χωριού. Τρίτη μέρα σήμερα και πίσω μας έχουμε το εκκλησάκι των Αγίων Αποστόλων. Είναι στα 1750 μέτρα υψόμετρο και αφότου έπεσε αρκετές φορές από τον αέρα, κάποια στιγμή αποφασίσανε να το χώσουν μέσα στη γη. Λοιπόν, και εντωμεταξύ εδώ νομίζω ότι πρέπει να έρθετε, γιατί πέρα από το ότι είμαστε στα 1750 μέτρα και είναι ένα αλπικό τοπίο που αξίζει έτσι να δεις, έχεις και μία πολύ όμορφη θέα των Ιωαννίνων από εδώ. Βέβαια σήμερα η μέρα δεν βοηθάει, καθότι έχει αρκετή ομίχλη. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι έστω και έτσι τουλάχιστον θα προσπαθήσω να σας το δείξω. Τα Ιωάννα δηλαδή να σας δείξω. Λοιπόν, όσο φαίνεται, αλλά εντάξει, οκ.
δεν νομίζω ότι θα ξεχωρίσετε και πολλά από το βίντεο. Αξίζει να επισκεφτείς αυτόν τον τόπο και αυτό το μέρος. Εκκλησάκι Αγίων Αποστόλων, περίπου γύρω στα κάνα τεταρτάκι από το Σιράκο με το αυτοκίνητο, και ο δρόμος είναι αρκετά βατός. Άλλη ένα μονοπάτι για σήμερα. Θα περάσουμε πάλι από ποτάμι. Ξεκινήσαμε από τους μελισσουργούς στο χωριό. Έχει μονοπατάκι, σε βγάζει στο ποτάμι και μετά έχει καταράκτη. Δεν ξέρω αν θα φτάσουμε βέβαια εκεί. Ο καταράκτης του Πριονερίου βέβαια είναι κανένα 2 ώρο. Όμορφος κι αυτός. Παρ' όλα αυτά πάμε να δροσιστούμε τώρα, γιατί έχουμε καεί όλη μέρα στο αυτοκίνητο. Οπότε συνεχίζουμε και θα τα πούμε στο ποτάμι. Και μια πινακίδα για να δούμε περισσότερα πράγματα. Καλό είναι ότι γενικά υπάρχουν πάρα πολλές πινακίδες για τα μονοπάτια και αρκετές πληροφορίες. Λοιπόν, τέλεια. Είμαστε εδώ και σου λέει το ρέμα Γκοφέριτα, μάλλον. Μπαίνεις μέσα στο ποτάμι και προχωράς. Βλέπεις όλα αυτά εδώ που λέει και φτάνεις στους καταρράκτες του Πριονερίου, οι οποίοι είναι αυτοί εδώ. Είμαστε στο ψηλότερο σημείο που υπάρχει οδικό δίκτυο στην Ελλάδα και αυτό λέγεται το ορεινό πέρασμα του Μπάρου, από την ομώνυμη οροσειρά, από την ομώνυμη βουνοκορφή του Μπάρου. Ο Μπάρος βρίσκεται στα Τζουμέρκα, εντάξει, και νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Θα σας αφήσω να δείτε τόσο από το drone όσο και από ένα ηλιοβασίλεμα που τυχαίνει και το βλέπουμε μπροστά μας τώρα. Οπότε δεν μιλάω άλλο, πάμε να δείτε εσείς.
τριήμερο οδηπορικό εδώ στα Τζουμέρκα έλαβε τέλος. Είμαστε εδώ στον Άγιο Γεώργιο και από κάτω έχουμε μια εξαιρετική θέα του Άραχτου, του ποταμού εδώ που διασχίζει τα Τζουμέρκα. Ένα εξαιρετικό τριήμερο, το οποίο είδαμε πάρα πολλά πράγματα. Βουτήξαμε μέσα σε πισίνες, και όταν λέω πισίνες εννοώ φυσικές πισίνες με νερά, γάργαρα και πολλά μυγάκια. Μέχρι την επόμενη φορά, stay creative, μείνετε μαζί μας γιατί γυρνάμε τις γωνιές της Ελλάδας και σας δίνουμε tips και γωνιές τις οποίες αξίζει να φωτογραφίσετε. Αν θέλετε κι εσείς έτσι να βλέπετε κι άλλα τέτοια και να βλέπετε φωτογραφίες τόσο δικές σας όσο και αυτές που κάνουμε από τα διπορικά μας, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας Amazing Greek Pics και μπείτε και στο Instagram Amazing Greek Pics. Γεια σας! Το τριήμερο οδηπορικό μας στα Τζουμέρκα έλαβε τέλος. Είχαμε ένα οδηπορικό το οποίο είμαστε εδώ στον Άγιο Γεώργιο, ο οποίος έχει και μια εξαιρετική θέα του ποινιού από κάτω. What?